Είμαστε από το Στάργο της Radio Classic. Καλησπέρα. Λοιπόν, είχατε μια παρουσίαση για την αράβικη γλώσσα. Σωστά, για την αραβική γλώσσα. Για την αραβική γλώσσα, δεν τονίζετε στην παραλίγουσα? Όχι, όχι, συγκεκριμένη στη Λίγουσα. Ωραία, λοιπόν. Πόσες χώρες εκπροσωπούνται από αυτή τη γλώσσα? Είναι 21 κράτη, τα οποία, αν τα παριθμίσουμε για να τα συγκεντρώσουμε περισσότερο, είναι η Βόρεια Αφρική και η Ανατολική Μεσόγειος, περιλαμβάνει και την Αραβική Χερσόνησο, τη Συρία, το Λίβανο, την Παλαιστίνη, τα Αραβικά Εμιράτα, το Μπαχρέιν, την Ιεμένη, το Ομάν, το Κουβέιτ. Ναι, ελπίζω να μην ξέχασα. Είναι πάρα πολλοί κόσμος, λοιπόν. Ναι. Έπρεπε οπωσδήποτε να δώσει το παρόν της σε μια τέτοια γιορτή, όπως είναι η γιορτή της πολυγλωσσίας. Θεωρώ πως αυτό ήταν το καλύτερο, εφόσον εκπροσωπείται πρώτον από αυτές τις χώρες και από την άλλη έχουμε και πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι κατοικούν και στην πόλη μας, οι οποίοι έχουν καταγωγή από αυτά τα κράτη. Αυτοί οι άνθρωποι εκπροσωπούνται από επίσημους φορείς ή απλώς είναι μέσα από συλλόγους, δηλαδή οργανώσεις? Στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ στην έκθεση εκπροσωπείται η Αίγυπτο από το μορφωτικό γραφείο της Πρεσβείας της Αιγύπτου. Οι υπόλοιποι είναι διάφοροι σύλλογοι οι οποίοι ασχολούνται περισσότερο με την εκμάθηση της αραβικής γλώσσας, αλλά και μεμονωμένα έρχονται άτομα οι οποίοι χαίρονται πάρα πολύ που βλέπουν έστω τη γλώσσα τους κάπου να φιγουράρει σε μια τέτοια έκθεση. Έγινε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας.